Σε πλήρη εξέλιξη βρίσκεται η γιγαντιαία επιχείρηση της Ελλάς, του ΣΔΟΕ, του Λιμενικού και των Τελωνίων για την εξάρθρωση καρτέλ κοκαίνης. Μέχρι τώρα φαίνεται να έχει εντοπιστεί περίπου μισός τόνος της ναρκωτικής ουσίας, ο οποίος ήταν κρυμμένος σε κοντέινερ. Οι αρχές εξετάζουν την εμπλοκή ενός πατρινού επιχειρηματία, ο οποίος μίλησε αποκλειστικά στο Σταρ και την Κατερίνα Ρίστα. Πάνω από 500 κιλά κοκαΐνης έχουν εντοπίσει οι αρχές μέσα στα κοντέινερ με τις μπανάνες στον Πειραιά. Ο λευκός θάνατος έχει σκορπιστεί σε όλη τη χώρα. Οι αρχές εκτιμούν ότι η συνολική ποσότητα θα ξεπεράσει το μισό τόνο. Ήδη έχουν ξεκινήσει παράλληλες έρευνες και σε άλλα λιμάνια της Ελλάδας, ενώ εξετάζεται εμπλοκή πατρινού επιχειρηματία. Το φορτηγό του οποίου ελέγχθηκε κατά διάρκεια δρομολογίου, μέσα στο οποίο βρέθηκαν ποσότητες ναρκωτικών, ήδη φέρεται ότι ο επιχειρηματίας είναι σε κατοίκον περιορισμό. Εμείς επικοινωνήσαμε μαζί του. Ακούστε τη δήλωση αποκλειστικά στο Σταρ. Δεν είμαι μόνο εγώ, είναι όλη η Ελλάδα, όλοι οι εκτελονιστές, οι πράκτορες, οι άνθρωποι που δουλεύουν τις μπανάνες που έρχονται από το Εκουαντόρ. Εσείς δεν ξέρατε το τι κρύβουν οι μπανάνες. Μαστιεύεσαι, κόρηση μου, θα πήγαιναμε να κάνουμε εκτελονισμό και παράδοση με ναρκωτικά. Η διαδρομή της κοκαΐνης θυμίζει την τηλεοπτική σειρά Νάρκος, με βαρόνους να ευλογούν τα κοντέινερ και το ταξίδι προς την φρέσκια αγορά της Ευρώπης να γεμίζει τις μαύρες βαλίτσες. Σύμφωνα με πληροφορίες, τα κοντέινερ γεμάτα με τις εθιστικές μπανάνες ξεκίνησαν από το Εκουαδόρ, έφτασαν στην Ελλάδα και από εκεί σε κάθε γωνιά της χώρας. Το ξεδόντιασμα του καρτέλ ξεκίνησε από την Θεσσαλονίκη, όταν πριν από λίγες εβδομάδες εντοπίστηκαν μέσα σε κοντέινερ από την Λατινική Αμερική 51 κιλά κοκαΐνης. Οι ελληνικές αρχές είχαν πληροφορίες για το καρτέλ από τις αρχές Αυγούστου. Τα τελευταία 24 ώρα επιβεβαιώνονται. Την υπόθεση την χειρίζονται με ιδιαίτερη προσοχή. Αναζητούν τους τελικούς παραλήπτες.